Γεια σας παιδιά, GamerHD εδώ και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο, ένα unboxing. Λοιπόν, εδώ πήρα μια καινούργια κάμερα, αυτό και πήρα από το γερμανό όπως βλέπετε. Ας την ανοίξω. Βλέπετε πίσω διαφημίζουν και κινητά. Ωραία. Τώρα την ανοίγω. Ακούγομαι. What the fuck. Μαλάκα, τα έχουν έτσι χύμα. Οκ. Αυτό τι καλώδιο είναι. Πίσω. Αυτό πρέπει να είναι ο φορτιστής. Μάλλον. Αυτά είναι οδηγίες που δεν τα διαβάζει ποτέ κανείς. Αυτός σκάσε! Χαλάει και το βίντεο. Λοιπόν, και αυτό τι είναι? Αυτό τι είναι? Τώρα κατάλαβα, εντάξει. Ναι. Και τώρα ας πάω και στην κάμερα. Είναι αυτή εδώ, Sony. Όπως τη βλέπετε. Εδώ έτσι. Αυτή είναι η κάμερα. Okay. Αυτό είναι η μπαταρία. Και αυτό κάρτα μνήμης. Πολύ ωραία. Λοιπόν, οπότε όλα αυτά είναι τα εξαρτήματα. Αυτά θα τα κρατήσω, μπορεί να τα χρειαστώ. Λοιπόν, τώρα συναρμολογήσω. Εδώ μπαίνει, εδώ λογικά μπαίνει η μπαταρία. Δεν ξέρω, κάτσε να δοκιμάσω. Γιατί δεν μπαίνει? Ωραία. Ας βάλω και την κάρτα μνήμης. Γιατί δεν παίζει? Γιατί δεν παίζει ρε? Χαλασμένη μου τη δώσανε. Γιατί δεν παίζει? Γάμο. Τι πρέπει να κάνω, δεν καταλαβαίνω. Μήπως είναι ανάποδα, έτσι. Τώρα. Να τι. Wow. Λοιπόν. Ορίστε. Φαίνεται να. Ωραία. Είναι μια χαρά κάμερα. Πολύ ωραία. Εμένα μου αρέσει, δεν ξέρω για σας. Θα τη χρησιμοποιήσω πάρα πολύ. Είναι για τα βίντεο μου που θα κάνω τώρα στο YouTube. Αυτό. Την έτυχα. Και τώρα ας συνδέσω. Αυτό είναι για την μπαταρία αυτή. Αυτό πάει. Πώς πάει? Καμ. Μαλάκα. Ωραία.
Μαλάκα. Θα κάνω καμιά μαλακία. Μάλλον έτσι θα είναι. Για να μην βγαίνει. Βγήκε. Μάλλον έτσι είναι. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Συναρμολόγηση την κάμερα. Γεια σας. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Unboxing. Λοιπόν, κάντε subscribe, like, share στο Facebook. Αυτά. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο, που μάλλον θα είναι το FIFA 16. Αυτή τη στιγμή έχω πάρα πολύ δουλειά, πρέπει να κάνω 2 gaming βίντεο ή και 3, δεν ξέρω, ανάλογα. Αυτά, λοιπόν, αυτά από μένα. Bye και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Γεια σας είπα. Τέλος. Τέλος. Τι. Subscribe, like, share, views. Ναι. Και ακολουθήστε με στη σελίδα μου στο Facebook για να μαθαίνετε για τα νέα βίντεο. Αυτά. Για τα νέα βίντεο. Και θα βάζω vote και να μου πείτε τι παιχνίδια θέλω.